Ξανακούμε. Εγώ θα μιλήσω για ένα λεπτό θέμα, τα λεφτά. Ειδικευόμαστε στους πελάτες οι οποίοι δεν έχουν λεφτά, έπρεπε να είμαι στην προηγούμενη ενότητα. Θα αναφέρω δύο case studies. Ένα μεσητικό γραφείο στην Αλεξανδρούπολη, όπου εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα μεσητικό γραφείο που έχει στόχο ένα συγκεκριμένο κοινό που δεν ξεπερνάει συνολικά, όχι σαν πελάτες, αλλά σαν παρουσία στο Facebook, τα 15.000 άτομα. Γιατί θέλει μόνο νομό Εύρου. Έτσι. Για να δούμε τι θέλει. Οι στόχοι. Αύξηση like στο νομό Εύρου. Αυτό θέλει ο πελάτης. Τώρα, αν πάμε και του πούμε ότι κοίταξε να δεις, τα likes δεν θα σου φέρουν πωλήσεις, απαντά, κοίταξε να δεις, ο μεγαλύτερος ανταγωνιστής μου, ο τάδε, έχει τα τριπλάσια likes από ότι εγώ, άρα το θέλω, κάντο. Οπότε τι να κάνουμε, θα πρέπει να βρούμε τρόπους να το κάνουμε, έτσι. Οπότε ο στόχος είναι να ορίσουμε με τον πελάτη τι θα του ήταν αρεστό. Από τους 15.000 Facebook ανθρώπους στο νομό Εύρου, πόσα likes θα ήθελε, και καταλήγει σε 5.000. Ευτυχώς δεν ήταν έτσι. Ήθελε ένα στους τρεις να κάνει like στη σελίδα του μεσητικού γραφείου. Ωραία. Άλλος στόχος. Αύξηση του engagement. Αυτό το βάλαμε εμείς. Γιατί το engagement βοηθάει σε τι? Σε πολλά πράγματα. Πρώτον, βοηθάει στις πωλήσεις. Δεύτερον, είναι ένα βαρόμετρο για το τι αρέσει στον υποψήφιο πελάτη. Παίρνεις ιδέες για νέα προϊόντα. Παίρνεις ιδέες για το πώς πρέπει να απαντήσεις σε ερωτήματα που σου κάνουν. Είναι ένας διάβλος επικοινωνίας. Και σου φέρνει και δωρεάν likes. Γιατί όταν κάνει κάποιος engage, βλέπουν το engagement. Οι φίλοι του μπορεί να τους αρέσει η σελίδα κλπ. Αύξηση κίνησης προς το site. Με ρωτούσαν στο διάλειμμα, έχει νόημα να στήσουμε social media παρουσίες και να μην έχουμε site? Γίνεται, πετυχαίνει, έχει αποτέλεσμα? Η απάντηση είναι ναι, σε πολλές περιπτώσεις έχει αποτέλεσμα. Οι κυρίες εδώ θα ξέρουν ότι υπάρχουν σελίδες στο Facebook που πουλάνε παπούτσια και ρούχα, δεν υπάρχει site, έχουν πολύ δυνατό customer service, σου λένε delivery σε 2 μέρες και σε 2 μέρες σου χτυπάνε την πόρτα και αν τους πεις δεν μου αρέσει, δεν μου κάνει, πάρ' το πίσω, το παίρνουν και σου στέλνουν άλλο. Ωραία. Όμως, στα social media το παιχνίδι είναι να φέρουμε τον κόσμο στο δικό μας γήπεδο. Γιατί? Είναι απλό. Γιατί οι πλατφόρμες social media κρατάνε το μαχαίρι και το πεπόνι και μεθαύριο αλλάζουν τα δεδομένα και λένε τι 15% exposure στα posts. Τώρα το κάνω 6, τώρα το κάνω 2. Ή βγάζω κι εγώ κάποια εφαρμογή η οποία κάνει αυτή τη δουλειά και μεθαύριο θα σε υποχρεώσω να με πληρώνεις ή να μου δίνεις ένα ποσοστό. Οπότε, προκειμένου να παίζουμε στο γήπεδο των social media, πρέπει να φροντίσουμε έτσι ώστε λίγο νεράκι να καταλήγει ή και περισσότερο στο δικό μας γήπεδο που είναι το site ή το blog μας. Έτσι. Πωλήσεις. Θέλει και πωλήσεις. Εδώ, σε αυτή την περίπτωση, δεν μπορείς να έχεις μεγάλη ευκολία στο να μετρήσεις την πώληση. Δεν είναι όπως το επόμενο case study που έχει ανδρικά ρούχα και παπούτσια. Κάναμε μια καμπάνια, κλίκαρε ο πελάτης, ήρθε στο site, αγόρασε και το καταγράψαμε σαν conversion. Δεν το έκανα εγώ. Παρ' όλα αυτά, ο πελάτης θέλει να δει αποτέλεσμα, οπότε εμείς πρέπει να κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να έχει και πωλήσεις. Το budget. Κάποια agencies από εδώ μπορεί να γελάσουν ή να σκεφτούν μα καλά, χαζός και τον πήρες. Περίπου 1.000 ευρώ στο τρίμηνο. Γιατί τον αναλάβαμε, έτσι, ήταν καλό παιδί, το ξέραμε από κάποια άλλη δραστηριότητα και το είδαμε και ως challenge. Αποτελέσματα. 2 ενοικιάσεις κατοικιών και 3 πωλήσεις κατοικιών. Οπότε τα χρήματά του τα βγάλε με το παραπάνω. Έτσι. Πώς το κάναμε, πώς έγινε?
boost posts αντί για διαφημίσεις για page likes, γιατί είναι πιο φθηνά, έτσι, και φέρνουν αρκετά page likes. Διαφήμιση για likes λίγη, έτσι, για να συγκρίνουμε με τα boost posts και να καταλήξουμε τελικά στο πρώτο. Διαφήμιση προς το site έντονη, γιατί θέλουμε να φέρουμε τον υποψήφιο πελάτη στο δικό μας το γήπεδο. Και μείωση των posts ανά ημέρα στο Facebook, γιατί για να έχουμε μεγαλύτερο engagement. Όταν κάνεις πολλά posts, το Facebook σου ρίχνει το exposure, άρα και το engagement πέφτει. Και χρήση Instagram και YouTube. Γιατί το δυνατό σημείο του πελάτη είναι τα 360 μοιρών βίντεο, τα οποία και προβάλαμε και ως διαφημίσεις και τα σπρώξαμε και μέσα από το YouTube κλπ. Να ρωτήσω, ναι. Το μείωση πόσο δηλαδή? Από εκεί που έκανε 5 την ημέρα, έγιναν 2 την ημέρα. Γιατί μιλάμε για μια πολύ συγκεκριμένη... Και το 20 στα 10 μείωση, είναι 50%. Θέλω να καταλάβει το 10 είναι υπερβολικό. Ναι. Αν είσαι χρηματιστηριακή εταιρεία, μπορείς να κάνεις 10 posts την ημέρα. Ή site ενημερωτικό, ας πούμε, ή κάτι. Αλλά και site ενημερωτικό, οριακά ναι, 10, okay, είναι... γιατί πρέπει να δείξεις ότι είσαι μέσα στα γεγονότα. Ναι. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι 10 posts την ημέρα. Άλλη ερώτηση. Ναι, ωραία. Ίσο πανδρικών ρούχων. Στόχοι, πωλήσεις και καλύτερη εκμετάλλευση του budget. Έχω τόσα λεφτά και θέλω να μου αυξήσει τις πωλήσεις χωρίς να μου αυξήσει το budget. Το budget, 1.500 ευρώ το μήνα. Κάπως καλύτερο, έτσι. Αποτελέσματα, αύξηση των πωλήσεων κατά 42%. Πώς έγινε αυτό? Καλύτερο bid optimization, παρά να το αφήσεις ελεύθερο. Παράλληλες καμπάνιες, πολλές καμπάνιες μαζί. Remarketing, τι είναι το remarketing? Όταν περνάει κάποιος από το site, όταν ξαναμπαίνει στο Facebook, του δείχνουμε τις διαφημίσεις μας. Lookalike audiences, τι είναι αυτό? Ένα εργαλείο που έχει το Facebook, το οποίο μας βρίσκει audiences, τα οποία μας κάνουν βάσει ενός audience που εμείς θεωρούμε ότι είναι προσοδοφόρο, είναι πετυχημένο, είναι αυτό που θέλουμε. Διαφήμιση Instagram και επιμέλεια διαφημιστικών κειμένων, τα οποία πριν τα έγραφε ο πελάτης ήταν άλλα διάφορα. Και αλλαγή των εικαστικών ανά εβδομάδα. Δεν μπορείς τον άλλο να δείχνεις κάθε παραπάνω από μια εβδομάδα το ίδιο εικαστικό. Τώρα, πριν κλείσω, μπορώ να κάνω 2-3 σχόλια. Γενικά, page likes. Τα αγνοούμε? Όχι, δεν τα αγνοούμε. Δεν καταλαβαίνω, μας χαλάει αν έχουμε 50.000 likers και ανεβάζουμε ένα post με ένα 6%, 5-6-30 να το δουν 3.000 άτομα και να το μοιραστούν κάποια από αυτά με τους φίλους τους. Αλλά σίγουρα δεν είναι αυτός σκοπός, ούτε πρέπει να είναι κύριο objective. Εκτός αν είναι καρφωμένος ο πελάτης με αυτό. Το δεύτερο, engagement, δεν το συζητάω, το ανέλησα, το θέλουμε και το παραθέλουμε γιατί μειώνει το διαφημιστικό budget. Και το τρίτο είναι ότι το μέλημά μας στα social media είναι να κάνουμε επικοινωνία, να κάνουμε flirt, να κάνουμε πωλήσεις, γιατί ο πελάτης αυτό θέλει να δει τελικά, αλλά δεν τα έχουμε στο μυαλό μας ως αυτό σκοπό. Προσπαθούμε πάντα με όλες τις ενέργειες που κάνουμε να φέρουμε τον υποψήφιο πελάτη και στο δικό μας site για να παίζουμε μπάλα στο δικό μας γήπεδο. Ευχαριστώ πολύ.